ίσως ο καμία άλλη να είναι από όλες τις αγάπες μας η πιο μεγάλη. Στην αρχή υπήρχε ένα πρόβλημα με τον ρυθμό που ασυνείδητα σχεδόν όταν το δεις το βάζεις και στο σώμα σου από το άγχος σου μάλλον. Άντζελα, πώς με είδες στο απόψινο live? Θες την αλήθεια μου? Πάντα την αλήθεια. Το τόνισα όταν κάναμε πρόβα. Θέλω να μου ανοίγεις πιο πολύ το στόμα και να είσαι πιο εκφραστικός. Στο επόμενο live θα δεις μία βελτίωση, ένα τσακ πιο πάνω. Βγάλαμε καψούρα. Μεγάλη. Συνέστημα. Να τα... Αρχίσαμε. Αρχίσαμε. Θα το διορθώσω. Υπόσχομαι. Σας αγαπάμε πολύ. Σας αγαπάμε και σας ευχαριστούμε που μας στηρίζετε. Θα πούμε ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Λέμε ένα πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, ευχάριστο, χορευτικό και πιστεύω ότι θα τα πας καλά σε αυτό. Στέλιο μου, εγώ έχω ερωτική διάθεση να χορέψουμε, να χορώ. Χορώ. Ατζέλα μου, χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω έτσι με αυτή τη διάθεση. Βέβαια, ναι. Θέλω να σου πω ότι με αγχώνει. Αυτό το τραγούδι το έχει πει και η Βίκη Σταυροπούλου. Και φοβάμαι ότι θα με κρίνει αυστηρά σήμερα. Αν δεν το πω καλά. Αγάπη μου, γλυκά, μην έχει κανένα άγχος. Εσύ να είσαι έτσι ο εαυτός σου. Χαλαρός. Να χορέψουμε χαλαρά, με διάθεση πολύ. Και παιδιά, χορώ. Και εσείς από το πάμε, σπίτι, χορώ. Πάμε. Χορώ. Just the two of us. Υποδεχτείτε στη σκηνή του Just the Two of Us το Στέλιο και την Άντζελα. Η βραδιά μου απόψε μη μου τη χαλάς, μάθε και λιγάκι να χαμογελάς. Κάνε λίγο κέφι, πιες ένα κρασί, χόρεψε κι εσύ. Τη βραδιά μου απόψε μη μου τη χαλάς, γιατί της μαρτώνεις και δεν μου μιλάς. Άσε με λιγάκι κι εγώ να χαρώ και πας στο χορό. Μάθε και λιγάκι να χαμογελάς. Τις παρατηρήσεις και τις συμβούλες αύριο μου τις λες. Την βραδιά μου απόψε μη μου τη χαλάς, ούτε μ' αγκαλιάζεις ούτε με φιλάς. Άσε πια το ήχο σου το σοβαρό και έλα στο χορό. Την βραδιά μου απόψε μη μου γιατί μ' αγκαλιάζεις ούτε με φιλάς. Άσε πια το ήχο σου το σοβαρό και έλα στο χορό. Ρεσιτάλ ερμηνείας, μπράβο Άντζελα Στέλιο. Ευχαριστούμε Νίκο μου. Ευχαριστούμε. Μπράβο Στέλιο μου. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλησπέρα. Υπέροχη τουαλέτα. Καλησπέρα σας. Μπάρις Βαλταδόρος. Θα το λέω συνέχεια. Κουκλάρα. Στέλιο, ήθελα να ξέρω πόσες πρόβες κάνετε. Ήθελα να ξέρω, δεν έπρεπε. Ναι. Κάναμε πολλές πρόβες και επίσης έβλεπα συνέχεια και το απόσπασμα από το «Είσαι το τέρι μου» με την Βίκη να τραγουδάει. Να, για να πω στο τρίτο. Αμέ. Α, θα αλλάξω βαθμό, θα αλλάξω βαθμό αμέσως. Είδες ο Στέλιος. Θα αλλάξω βαθμό, λέει ο Σταμάτης. Διαβασμένος. Λοιπόν, ξεκινά από τη Δέσποινα. Και που έβλεπες τη Βίκη, γιατί δεν δανείστηκες έτσι κάποια στοιχεία από την τζαχπινιά της, από όλο αυτό το... Κοίταξε να δεις, ήσουν καλό σε κάποιες καταλήξεις εντυπωσιακό, σε κάποιες πολύ λίγο να... Γενικά όμως, είσαι σε ένα καλό επίπεδο. Δεν κάνεις ποτέ λάθη μοιραία, ας πούμε. Αλλά αυτό που θέλω να φτιάξει, Στέλιο, πραγματικά, είναι γιατί πιστεύω ότι το έχεις. Έχουμε δει ανθρώπους που δεν το έχουν. Πιστεύω ότι το έχεις. Θέλω λίγο, δηλαδή, τραγουδά σε μια γυναίκα, την καρδιά μου απόψε, μη μου τη χαλάς. Παίξ' την λίγο, δηλαδή, κατάλαβες, να γίνεις λίγο πιο
διαδραστικός. Ναι, σέβεται, Δέσποινα, με ντρέπετε. Ναι, Άντζελα. Κάτι παθαίνει, ναι, μπορείς και να πει, είσαι, δεν ξέρω. Είσαι κλειδωμένο. Είσαι η Άντζελα Δημητρίου, γι' αυτό. Είσαι κλειδωμένο σε μία θέση. Ενώ δεν δεν χρειάζονται υπερβολές, θα μπορούσε να κάνει μια γυροβολιά, ας πούμε, γύρω της, να την κοιτάξεις. Αυτό μήπως μου λείπει να σηκωθεί η Βίκη να μας δείξει τον τρόπο που θα έπρεπε να το κάνει. Στην Άντζελα. Λείπει ο Αλέξης. Όχι, με το Στέλιο. Α. Τελείωσε. Να δείξεις το Στέλιο. Ναι, όχι, θες να μιλήσεις. Όχι, νόμιζα. Όχι να μιλήσει, να σηκωθεί, λέω, που λέει Δέσποινα. Εμένα αυτό μου λείπει λίγο, Στέλιο, από σένα. Κατά τα άλλα, είσαι πάρα πολύ καλός. Ευχαριστώ πολύ. Βίκη, θέλεις να σηκωθείς να παίξεις λίγο και η φωνή της, να του δείξεις πώς έπρεπε να κάνει. Εγώ μπορώ να φύγω. Με το φιδάκι σου. Θα πάρεις και το φιδάκι σου μαζί. Εγώ θέλω να σου πω, Νίκο, ότι μ' άρεσε πάρα πολύ ο Στέλιος σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Ορίστε, Στέλιο, άρεσε, Βίκη. Ευχαριστώ πολύ. Να σου πω γιατί. Είπες ένα γυναικείο τραγούδι που δεν είναι εύκολο και το είπες πολύ σωστά, πολύ ωραία. Ήσουν και χαλαρό σε κάποιες στιγμές. Είναι και το αγόρι, δεν είναι το κορίτσι που θα κάνει και την τσαχπινιά. Δεν χρειάζεται, παιδί μου, να κάνει θέλω έτσι. Θέλω να πω παραπάνω τσαχπινιά. Να την φλερτάρει εννοώ, να δείξει ότι... Να κάνει αυτό αυτά που σου κάνω εγώ εσένα. Αυτά, τα κοκλονέικα. Τα ζουκουζούκου. Εγώ, Στέλιο μου, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με σένα σήμερα. Αλήθεια. Γιατί το είπες πολύ ωραία το τραγούδι. Είχες και στιγμές που ήσουν πιο χαλαρός. Έκανες και τη βόλτα σου. Σε σχέση με τις προηγούμενες φορές, μου άρεσες πολύ, πολύ, πολύ παραπάνω. Μπράβο. Ευχαριστώ. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Για να δούμε ο Σταμάτης με το φίδι που το έχει ελεύθερο. Στέλιο μου, ήσουν καλύτερος από κάθε άλλη φορά. Μπράβο, ρε Σταμάτη, μπράβο. Και από κάθε άλλη φορά. Με εντυπωσίασε δε η τσαλκάτζα η μικρή που έκανες στο φινάλε της κορώνας. Πάρα πολύ. Γιατί δεν, σχεδόν δεν είναι κάτι που το ακολουθούν αυτοί που τραγουδούν αυτό το τραγούδι. Το κάνει τέλεια η Μαρινέλα, βέβαια. Δεν εννοώ ότι έφτασε σε αυτά τα επίπεδα. Δεν μπορεί να φτάσει κανείς. Αλλά όμως είδες το κλειδί του τραγουδιού. Γιατί, κατά τη γνώμη μου, κάθε τραγούδι έχει το κλειδί του. Ακόμα και το πιο αδιάφορο. Όχι αυτό που είναι του Σπανού. Ο Σπανός είναι ένα πολύ μεγάλος καλλιτέχνης. Δεν το ξέρουμε καν γιατί ήταν ο πιο σεμνός. Ξέρεις ότι έχει γράψει τραγούδι για την Μπριζίτ Μπαρντό, το Σύντονι. Από το νέο κύμα πάρα πολλά τραγούδια μέχρι τον Πιθικότζη, το μια Κυριακή, ποιος το περίμενε πως θα ήταν Κυριακή. Δηλαδή η γκάμα του είναι τεράστια. Ο Σπανός είναι πολύ μεγάλη υπόθεση για το ελληνικό τραγούδι. Ήταν ένας, κοροϊδευτικά θα το λέγαμε, χαμελέοντα, αλλά δεν είναι χαμελέοντα, δεν μιμείται ποτέ το στυλ. Κάθε φορά ήταν το στυλ. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Ακόμα και στα πιο ελαφριά του. Ακόμα και στα πιο σχεδόν μόνο χαριτωμένα, έχει ουσία. Βρίσκει κάτι, ένα κλειδάκι. Τέλεια. Για στο χώρο. Μπράβο, μπράβο. Αυτά, τα οποία είναι συγκλονιστικά. Και εσύ έπιασες δύο τέτοια. Πράγμα σπάνιο, ακόμα και για τραγουδιστή. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Η αλήθεια είναι ότι είχα ένα άγχος, μην ξεχάσω τα λόγια. Δυσκολεύτηκα λίγο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι, αυτά εγώ νομίζω ότι τα είπες πολύ καλά. Τι είπες? Πάρα πολύ ωραία αυτά που λέει. Σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, και, η σταματοπίδια εσύ... μετά τον Τζιτσάνι έπιασε το σπανό. Εσύ δεν που είσαι σε μαθητούδι. Ακούω. Το έχουν ακούω σηκώσει. Και μ' αρέσουν. Ναι. Ναι. Θα σε εξετάσω στο τέλος να δω τι σου έχει μείνει. Και τι. Καλησπέρα. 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 Θα ξεκινήσω από την Άντζελα, η οποία σήμερα είναι τόσο φίνα, τόσο σικάτη. Πάντα είναι, η Άντζελα. Σήμερα είναι πιο είναι πολύ πάντα φίνα και σικάτη. Πολύ μου αρέσει σήμερα η Άντζελα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, να πούμε τώρα για το... εδώ για το συνοδό σου. Με έχει εντυπωσιάσει, αυτό λέγαμε με το Σταμάτη, πόσο σωστές ήταν οι καταλήξεις σου, πόσο εντυπωσιακές. Αυτή δε η σεμνότητά σου, εμένα μου αρέσει πάρα πάρα πολύ. Δεν με πειράζει που δεν κινείσαι, που είσαι στατικός εκεί πάνω. Γιατί δείχνεις ένα σεβασμό προς την Άντζελα και πόσο δηλαδή να είσαι εκδηλωτικός. Είναι και εκείνη που σε ψαρώνει λίγο με το ύφος της. Είναι ψαρωτική. Είναι ψαρωτική. Είναι λιοντάρι ψαρωτικό, δεν το συζητάμε αυτό. Οπότε λοιπόν είναι πολύ σεμνός και δείχνει ένα σεβασμό και μια ταπεινότητα που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Λοιπόν, μπράβο σου γιατί σήμερα τραγούδησες πολύ ωραία. Μπράβο. Πολύ. Εύχομαι τα καλά σας λόγια να αντιπροσωπεύουν και τη βαθμολογία σας. Βίκη. Έξι. Έξι, Δέσποινα. Έξι. Έξι, Σταμάτη. Έξι. Κέτι. Έξι. 24 βαθμοί, μπράβο παιδιά, σαρώσατε. Συγχαρητήρια Στέλιο, Άντζελα. Περάστε το Κατερινάκι. Λοιπόν, 10 ζευγάρια.